Και σβήσει όλα τα άλλα. Σβήσει όλα τα άλλα. Είδες τη ζέστη που έρχεται. Έλα, βγάλε το βίντεο και σκάσε. Βγάλε το χωριό να βλέπουμε. Το είδα. Και τους καπνούς πάνω. Τους παίρνει ρε, συνήθως νύχτα να τους τραβήξει. Ωραία, θα σβήσει όλα τα Είδες ζέστη που έρχεται. Και το πέφτω. Κοίτα πίσω τι έχει αφήσει. Τράβα πολύ ωραία. Τι θα σωθεί μου λες εσύ. Αυτό δεν σώνεται που να έχει το Θεό Πατέρα. Σκόψε την ηλεκτροδότηση για τους πυλώνες. Τι είναι εκείνο εκεί που έρχεται. Πυροσβεστική. Τι να κάνει αυτή η μαύρη, χάνει τη ζωή του. Α, αυτός το φέζασε εδώ. Όχι, να δείτε το